σας νουμπάκια! Σήμερα εδώ παίζουμε Minecraft επιβίωση. Το έχω βάλει φιλιρινική όμως. Συγγνώμη. Οκ. Sorry άμα ακούγεται και τηλεόραση, απλώς θέλω να την έχω. Όπα. Παιδιά, με βγάλε σε ένα απλό νησάκι. Θα κτίσω εδώ το σπίτι μου. Λοιπόν, τι σπίτι. Διrt. Εντάξει, μια χαρά χώρος είναι. Εδώ η βαφλή μου και καλά. Πρέπει να βρω, ας πούμε, ένα δάσος για ξύλο. Δεν περίμενα ότι θα με σπονάρει εδώ. Τι είναι? Και είναι εκεί το ψάρι, το ξέρω αυτά. Ανεβαίνω. Έχασα ένα damage. Εντάξει. Αναγκάστηκα τώρα να αποντήριτ. Θα κάνω κι άλλο κόσμο. Θα κάνω και part 2 με αυτό. Θα έχω βρει. Να, έχει δείτε εδώ. Πρέπει να σπάσουμε. Βασικά πρέπει να σπάσουμε από εδώ. Το κακό είναι δεν σπάει γρήγορα. Να βλέπετε ούτε ανάπνευσα. Θα αναγκαστώ να κάνω δεν ξέρω ποτήρε. Δεν θα έχω βασικά όπλα. Αυτό εμένα μου έρχεται στο μυαλό. Ότι δεν θα έχω όπλα και αυτό είναι το πρόβλημα. Διακόβω λίγο το βίντεο μέχρι να βρω ένα νησί, δάσος. Παιδιά, αναγκάστηκα να κάνω καινούριο κόσμο και τώρα είναι κανονική, το έχω βάλει. Θα χάσω εδώ λίγο damage. Θα σπάσω δέντρο, αλλά δεν θα κάνω ξύλινο σπίτι, θα κάνω πέτρινο. Σπάμε εδώ. Τελείως, παιδιά. Σπάμε. Θα χρειαστώ αξίνα, σπαθί, επειδή είναι κανονικό τώρα. Crafting. Θα χρειαστούμε πολλά πράγματα. Θέλει crafting. Λίγο θα μου μείνουν 20. Όπα. Αυτό είναι τώρα. Καθόλου βασικά. 4, μια γιατί όχι. Χαρά, 9 και 9, 18. Εδώ. Όχι. Καλά δεν χρειάζεται. Δεν μας φτάνουν τα sticks.
βάζω εδώ στο Inventor. Θα το βάλω και το crafting στο... Θέλω, παιδιά, άλλο ένα ξύλο για να φτιάξω όχι crafting, chest. Να, γιατί θέλει 8 και θέλει και στο crafting πρώτο. Όχι να φτιάξω. Βάλε σε. Περιμένετε λίγο γιατί με ενοχλεί αυτό. Να το. Α, τυρά ξύλα, οκ. Θα μαζέψω πέτρα. Πάρα πολύ πέτρα. Δεν θα κάνω μεγάλο σπίτι από πέτρα. Τα έχω εδώ γιατί πρέπει να φτιάχνω κάτι. Εντάξει, τώρα σου πάμε πίκα. Σπάμε. Ας να μαζέψω κάπου στα 40 θα μαζέψω, γιατί όχι κάπου στο 1 stack θα μαζέψω. Αν μην μου σπάσει τότε πίκαξ. Oh my god, θα σπάσει πίκαξ. Μόλις σπάσει πίκαξ. Ανοιχτώνει ρε. Ένα καστανάμι είναι εδώ. Έσπασε. Όχι, δεν νικτώνει. Απλώς επειδή ήμουν πολύ μέσα. Κάπου κοντά. Από εδώ. Βρήκα εκεί πάνω, θα το κάνω. Πάμε. Καλά, τώρα πρέπει να σπάσω. Σπάσε! Γιατί δεν έχω πίκαξ άλλη. Και ούτε 2 στίξ, έχω 3 ξύλα, αλλά δεν έχω.
Στίξ. Α, μπορούμε να το κατάλαβω τώρα το Άγι! Καλύτερα. Θα βγει αυτό όταν κάνω το speech ακριβώς στο τέλος. Θα κάνω και ένα δεύτερο part. Παιδιά μου, έπεσα. Λάθος. Συγγνώμη. Θα κάνω κάτι με επίκληση γιατί δεν υπάρχει αλλιώς. Πρέπει να σπαθιάκι. Το έκανα. Πρέπει να φτιάρει, οκ. Νυχτώνει, παιδιά. Και έχω μόνο 2 πέτρες, καλά κρασινά. Και αυτό είναι, παιδιά, το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνω και δεύτερο μέρος για να συνεχίσω το σπίτι. Και αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Βάλτε like, πατήστε το κουδουνάκι. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο Ζαγανιάς Whitehouse, στο GhostTR, στον Νόμπι Καραμάνος, στο Βασιλικούλα Βραδύρα Place και στο Alexander Pape. Και από είναι νύχτα. Και από μένα. Bye!